Αφού γιατί τέτοια τώρα σφυράμε έτσι, φέρε έναν διαιτητή κανονικό τώρα. Γυρνά, γυρνά. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο, κάτσε πίσω Γιάννη. Είδες, έκατσε. Κάτω την μπάλα. Φιου, σφύρα. Μπράβο, Γιάννη. Έλα, παίξε. Τράβηξε από το Μπράβο, Τασούλη. Καλώς. Δεν το βλέπω το σκορ. Ακόμα το 0-0. Σκοτία το. Έχουν συμβεί στο κρύο αυτό. Είναι και 2001 αυτό, μην το βλέπεις έτσι. Στη Σκωτία, ναι, τρώμε πολύ. Πίνουν ουίσκι. Γεια σου, Τσίκο. Βγάλε σέντρα τώρα όμως. Είπαμε. Δεν τη βγάλει έξω. Κάντε. Έλα, κρίμα να το χάσεις αυτό. Κρίμα ρε γαμότο. Σου πω για τον Γκολ, μπράβο. Δεν το κατάλαβα. Είναι το πρώτο τους γκολ, Έλα για να δώσεις στο Γιάννη. Βγάλε Χριστιαν. Και αυτό γκολ είναι. Εντάξει, το έφτασε. Όχι. Κυνηγάτε τον. Έχατε ποδαράκια μου. Μπράβο. Σαν κοκούρι ακούγεται. Είναι... Κινέζικο. Πάμε για το 2-1. Να τώρα αρχίζουν και... Αυτοκίνητα έπιπε. Παίχτες. Για το γάμο. Μόνο μεγάλη. Για το γάμο είναι το αυτοκίνητο. Κόκκινη. Σου λέει παιδιά, είναι βλέπουν. Μπράβο τέρμα. Διώξε. Διώξε όπως. Τι ρε. Να κάνουμε. Μη. Άρα Οδυσσέα. Φύγε ρε. Πάμε Γιάννη. Έλα πάμε μόνος σου. Μόνος σου. Άστη μόνος σου. Μπράβο ρε Γιαννάκη. Βγάλε σέντρα τώρα. Μπράβο. Να. Έρχεται. Μπράβο. Μπράβο. Έλα, όχι. Μότο. Αύριο. Γήπεδο, πρέπει να πάμε στο γήπεδο. Έχουν και ελληνικά. Κάτσε εδώ, θα σου πει χθες να δεις και τον Ολυμπιακό. Διώξτε και βάλε. Θέλω να βάλουν κανένα γκολ να κερδίσουν. Σε τρεφόρ καλεμπουθά να πάει. Μπράβο Γιάννη. Πάω. Θετικό. Λίτσα. Καρατιά. Εκεί ρε. Πάλι. Δεν ξέρω γιατί. Έλα κι άλλο ένα. Έλα και να κάτω. Έλα ρε κάτω. Όχι ρε πλάκα. Θα φάμε το βράδυ σπίτι. Δεν θα έρθει. Έλα. Σούτα ρε. Όχι, ναι. Όχι, γεια. Όχι, είπα, γεια. Γεια. Τι όχι, ναι λέω εγώ. Ένα, Εντάξει, 1-1, εντάξει. Μπράβο παιδιά, μπράβο.